Για να δούμε τώρα πώς μπορούμε να σπάσουμε Wi-Fi δίκτυα από το κινητό μας. Καταρχήν πρέπει να πούμε εδώ ποιο πρόγραμμα χρειαζόμαστε. Μπαίνουμε μέσα και πάμε στο Greek WPA Finder, αυτό εδώ δηλαδή. Λοιπόν, πατάμε εκεί που λέει σάρωση για να ψάξει να μας βρει τα δίκτυα τα οποία έχουμε στην περιοχή μας. Λοιπόν, και μετά πατάμε ποιο δίκτυο θέλουμε εμείς. Πατάμε τον κωδικό και μας έβγαλε αυτόματη σύνδεση, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Πατάμε αυτό να δούμε αν θα μπορέσει να το σπάσει, γιατί δεν τα σπάζει όλα. Έχουμε ένα θεματάκι. Μας βγάζει ότι δεν είναι ανοιχτό το Wi-Fi. Λοιπόν, και κάνουμε αυτό το πράγμα συνέχεια. Λοιπόν, αυτό είναι το προγραμματάκι μας. Σάρωση, έτσι. Καλά είναι να πατάμε πάνω σε αυτά που είναι τσεκαρισμένα με το πράσινο το νι. Αυτά μπορεί να σπάσει, τα άλλα δεν μπορεί να τα σπάσει, όπως βλέπετε εδώ. Έτσι. Πατάτε λοιπόν πάνω, μετά πατάτε τον κωδικό, βγάζει αυτό το νούμερο, μετά αυτόματη σύνδεση, γράφει εδώ πέρα σκανάρι, δοκιμάζω τα λοιπά και τα λοιπά, περιμένετε, είναι ανοιχτό το Wi-Fi που ξαναπροσπαθήσετε. Κάνει, δηλαδή άμα θα ανοίξει θα δείτε ότι εδώ επάνω ότι έχει μπει, έτσι, δηλαδή όπως βλέπετε δίπλα από την μπαταρία είναι το σήμα, πόσο δυνατά είναι το σήμα. Αν σας δείξει αυτή την ένδειξη, έχει μπει. Λοιπόν, αυτό.